Επιστρέφουμε στην υπόλοιπη επικαιρότητα οικονομικής φύσεως. Θα μας βοηθήσει στην κουβέντα ο Γιάννης Καραμολέγκος, οικονομολόγος. Καλησπέρα και χρόνια πολλά, Γιάννη, για τις μέρες που έρχονται. Καλησπέρα και χρόνια πολλά σε όλους. Καλησπέρα, Γιάννη, χρόνια πολλά. Ευχαριστούμε πολύ για την ανταπόκριση. Λοιπόν, νομίζω ότι ο κόσμος δεν είναι πολύ ενδιαφέρεται για τα προβλήματα. Ετοιμάζεται να βρει μέρη για ρεβεγιόν και να περάσει καλά. Σωστά. Έτσι φαίνεται. Ναι. Τη διαφορά ότι το να κουκουλώνουμε τα προβλήματα δεν πρόκειται και να έχουμε τη λύση τους. Νομίζω ότι ο κόσμος έχει παρασυρθεί και λίγο από το κλίμα θριαμβολογίας που προσπαθεί να δημιουργήσει η κυβέρνηση. Λογικό είναι βέβαια, γιατί κάθε κυβέρνηση θέλει να προβάλλει το έργο της. Από την άλλη, όμως, στην πλευρά, τα προβλήματα όχι μόνο υπάρχουν, αλλά γίνονται καθημερινά και εντονότερα. Και μάλιστα, μια και διανύουμε περίοδο έγκρισης του προϋπολογισμού, να πούμε ότι δυστυχώς, κατά γενική ομολογία των αντικειμενικών πια αξιολογητών, ο προϋπολογισμός του 2018 είναι ένας ακόμη ηφαισιακός προϋπολογισμός, ο οποίος θα συμβάλλει στην επιδείνωση της κρίσης. Γιάννη, ας τον προϋπολογισμό τώρα, εδώ έχουμε το μέρισμα. Εδώ η κυβέρνηση μοιράζει. Έχουμε μέρισμα. Με παράταση μέρισμα. Θα ήταν καλό το μέρισμα αν την ίδια στιγμή δεν σου έπαιρναν το διαμέρισμα. Α, αυτό, είναι πολύ, λοιπόν, αυτό είναι πολύ καλή ατάκα. Θα παίξει παντού. Πάντως, ναι. Αυτό θα παίξει παντού. Για εξήγησε το λίγο. Πάρα πολύ απλά. Το μέρισμα δόθηκε από ένα πλεόνασμα το οποίο προκύπτει από την υπερβολική φορολογία. Και όποιος φορολογούμενος δεν έχει να καλύψει τους δυσβάσταχτους φόρους, πολύ απλά του παίρνουν το σπίτι. Και του παίρνουν το σπίτι, ενώ τη ίδια στιγμή υπόσχονται θα δώσουν και μερικά ψίχουλα για να, ας πούμε, να δείξει για καλή θέληση προς τους πολιτικούς μας την επόμενη φορά, ίσως να τους ξαναψηφίσει, θεωρώντας ότι αυτό το πρόβλημα. Και έχει και πρόσθετο μέρισμα, ένα 400 για τους νέους, έτσι. Ναι, ναι, ναι. Φαίνεται ότι σε αυτόν τον τόπο τελικά, αντί για την εργασία, έχουμε υποκαταστήσει μάλλον την εργασία με τα βοηθήματα και με τα επιδόματα. Επιτρέψτε μου να πω όχι όμως τη λέξη μέρισμα. Η λέξη μέρισμα είναι ατυχέστατη. Μερίσματα διανέμουν μόνο οι επιχειρήσεις, οι εταιρείες. Αν η Ελλάδα έχει γίνει εταιρεία και δεν το έχουμε καταλάβει, ας μιλήσουμε και για μέρισμα. Επίδομα είναι. Είναι ένα επίδομα. Επίδομα φτώχειας. Και αυτό που δόθηκε στους πολλούς. Τρέξαν όλοι να το πάρουν. Το ρωτάμε με τον Γιώργο συχνά πάντως, Γιάννη. Τρέξαν όλοι με ουρές στα ATM με τις γνωστές εικόνες. Φυσιολογικό είναι. Όταν μοιράζεις χρήμα, δεν υπάρχει κάποιος ο οποίος δεν θα πάει να το πάρει. Απόλυτα φυσιολογικό. Το θέμα είναι όμως πώς δημιουργήθηκε το πλεόνασμα. Και όλοι αυτοί γκρινιάζουν όμως, να θυμίσω, τις υπόλοιπες μέρες. Γκρινιάζουν, Γιάννη, αλλά δεν αποτυπώνεται με κάποιο τρόπο. Νομίζω ότι η αποτύπωση γίνεται με αρκετούς τρόπους. Η αποτύπωση του τρόπου που σκέφτεται και αντιδράει η κοινωνία. Είναι τελείως διαφορετική αποτύπωση σε σχέση με ό,τι βλέπουμε στις δημοσκοπήσεις, όπου εκεί τα πράγματα παρουσιάζονται αρκετά ρόδινα και βλέπουμε μάλιστα τα μεγάλα κόμματα ή και τα παραδοσιακά τα παλιά, όπως είναι η Δημοκρατική Συμπαράταξη, το μεταλλαγμένο Πασόκ δηλαδή, βλέπουμε να έχουν σχετικώς υψηλά ποσοστά. Όταν όμως κάποιος περπατήσει έξω στην κοινωνία και στην αγορά και μιλήσει με τους απλούς πολίτες, βλέπει ότι τα πράγματα δεν είναι καθόλου έτσι. Υπάρχει πίκρα, υπάρχει οργή, υπάρχει αγανάκτηση. Την ίδια στιγμή βέβαια υπάρχει και φόβος. Υπάρχει φόβος για κάτι πιθανά χειρότερο. Ναι, αλλά το κρατάει ο καθένας για τον εαυτό του, ε. Γιατί δεν βλέπουμε καμιά. Ότι μαζικές αντιδράσεις δεν βλέπουμε. Είναι λογικό, διότι έχει φροντίσει να καταπνιγούν οι αντιδράσεις από την πλευρά της κοινωνίας, το ίδιο το σύστημα, με την πολυδιάσπαση που έχει δημιουργήσει με τα εκατοντάδες ψεύτικα κινήματα, με αρκετές δεκάδες ψεύτικα αντιμνημονιακά κόμματα. Εδώ έχουμε ακόμη και ψεύτικο δημοψήφισμα, το οποίο έδωσε ένα μεγάλο πρεπές όχι και το έκανε ένα ναι της υποταγής ο νέος πρωθυπουργός. Άρα λοιπόν η κοινωνία στην πραγματικότητα στη φάση αυτή αναμένει. Αναμένει τι. Και νομίζω ότι θα υπάρξει κάποια σπίθα με πολύ πιθανό αίτιο τους πληστηριασμούς που θα οδηγήσει σε ανάφλεξη. Είναι πρακτικά αδύνατον αυτό που περνάει σήμερα ο ελληνικός λαός
να συμβαίνει στο Δινίκες. Δηλαδή εσύ βλέπεις ότι σύντομα θα υπάρχει οποιασδήποτε μορφής έτσι, κοινωνική αντίδραση? Ναι, ναι, θα υπάρξουν κοινωνικές αντιδράσεις και θα είναι και σκληρές, αρκεί να υπάρξει μία σπίθα γι' αυτό και θα φανεί η σπίθα. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλά προβλήματα τα οποία επιμελώς αποκρύπτει το σημερινό πολιτικό σύστημα. Όπως για παράδειγμα, η κάκιστη κατάσταση του τραπεζικού συστήματος. Είπαμε και σε προηγούμενη φορά που μίλησα ότι δυστυχώς μέσα στο 18 και σε 19... Ποια κάκιστη κατάσταση, φαίνεται... Γιάννη. Εδώ ο Πρωθυπουργός χθες κάλεσε τους τραπεζίτες στο Μαξίμου και τους ζήτησε με κάθε τρόπο να διαβεβαιώσουν ότι η πρώτη κατοικία του κόσμου δεν κινδυνεύει. Δεν μπορεί να γίνει στην πράξη αυτό και γι' αυτό δεν έχουν βγάλει και νόμο σχετικό. Υπάρχουν υποχρεώσεις. Κοιτάξτε, υπάρχει σοβαρό πρόβλημα με τα λεγόμενα NPLs. Είναι τα μη εξυπηρετούμενα δάνεια, τα κόκκινα δάνεια. Αυτά στην ουσία δημιουργούν τεράστιες τρύπες στο τραπεζικό σύστημα. Οι τρύπες αυτές μπορεί να κλείσουν με δύο τρόπους. Είτε με καινούριο δανεισμό, που σημαίνει καινούργια μνημόνια για μας, είτε με τη μέθοδο του bail-in, που σημαίνει κούρεμα καταθέσεων. Και είναι ανοιχτό και αυτό το ενδεχόμενο. Το κούρεμα καταθέσεων. Και μάλιστα για πολύ μεγάλη τράπεζα συστημική υπάρχουν πολλά περίεργα σενάρια, τα οποία επισήμως διαρρέουν στο διαδίκτυο, που μιλούν ότι είναι πολύ πιθανό αυτό να γίνει σύντομα. Υπάρχει τεράστιο... Θέλω την άποψή σου για ένα σενάριο, Γιάννη, θέλω την άποψή σου για ένα σενάριο που είναι αμιγώς οικονομικό και έχει σχέση με την εικόνα του τραπεζικού συστήματος σήμερα, αλλά σε σχέση με τα κόκκινα δάνεια, όπως πολύ σωστά ανέφερες. Εάν ξαφνικά έβγαινε από το χάρτη, τον τραπεζικό χάρτη, το 50% από τα κόκκινα δάνεια, βελτιώνεται η εικόνα του τραπεζικού συστήματος? Εάν έβγαινε... Έβγαιναν, ξαφνικά ξεκοκκίνιζαν, να το πω έτσι, ομά, ξεκοκκίνιζαν τα κόκκινα δάνεια. Δηλαδή ένα δάνειο το οποίο είναι κόκκινο, πωλείται κάπου και σταματά να είναι κόκκινο. Καταγράφονται κάποιες σημαίες εκεί, αλλά προφανώς οι ζημίες αυτές είναι πολύ μικρότερες σχέση με το πρόβλημα το οποίο δημιουργείται, εφόσον το δάνειο στο σύνολό του εξακολουθεί να παραμένει ανοιχτό. Στη δημιουργική λογιστική του σήμερα, κυρίως όταν μιλάμε για τραπεζικό σύστημα, νομίζω και το έχουν πει διακεκριμένοι οικονομολόγοι, το έχεις πει και εσύ στο παρελθόν, παρά το γεγονός ότι ξέρω ότι δεν υποστηρίζεις τέτοιου είδους πρακτικές, όμως οι δείκτες ξεκοκκινίζουν. Ναι, είναι αλήθεια αυτό. Αυτό είπα και λίγο πριν, είναι γεγονός. Θα συμβεί αυτό, αλλά δεν θα λυθούν τα προβλήματα. Διότι το πρόβλημα το πραγματικό δεν είναι μόνο το τραπεζικό σύστημα. Το τραπεζικό σύστημα είναι ένα μέσο. Το πρόβλημα το πραγματικό που το έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές. Οφείλουμε να ομολογήσουμε, συγγνώμη που σε ξαναδιακόπτω, οφείλουμε να ομολογήσουμε όμως ότι στη σύγχρονη παγκόσμια οικονομία δεν υπάρχει τράπεζα, δεν υπάρχει οικονομία. Τελείωσε. Ναι, γιατί έτσι το σύστημα έχει φροντίσει. Ναι, αλλά δεν υπάρχει άλλο σύστημα. Αυτό το σύστημα, επαναλαμβάνω, έχουν επιβάλει... Ναι, αλλά δεν υπάρχει άλλο, λέμε. Αυτό είναι. Δεν υπάρχει άλλο σε λειτουργία. Εναλλακτικές υπάρχουν. Σε λειτουργία. Καλά, εντάξει, ναι. Σε αυτό συμφωνώ. Αλλά εναλλακτικές βεβαίως υπάρχουν. Για να το μαζέψουμε λιγάκι το πράγμα όμως. Το πρόβλημα μας δεν είναι μόνο το τραπεζικό σύστημα, δεν υπάρχει ανάπτυξη. Και αυτός ο προϋπολογισμός που έχω για το 18 και νέους φόρους βάση και μεγαλύτερες εισφορές βάση και μειώνει τις παροχές τις κοινωνικές. Κατά συνέπεια θα αυξήσει τις πιέσεις προς το κοινωνικό σύνολο. Και δεν εννοώ τις πιέσεις προς τους μεγαλοεπιχειρηματίες. Αυτή μια χαρά πηγαίνει. Δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Και έχουμε και κάποια ακόμη σοβαρά προβλήματα, δυστυχώς, που συμβαίνουν στη γειτονιά μας. Την άνοιξη έχουμε τις ιταλικές εκλογές. Να θυμίσω ότι τα 3/5 των κομμάτων της Ιταλίας είναι υπέρ της εξόδου από το ευρώ. Από το θανατηφόρο αυτό σκληρό νόμισμα. Θανατηφόρο για τις οικονομίες όπως είναι η ελληνική, η ιταλική, η πορτογαλική κλπ. Και βέβαια πολύ κερδοφόρο για οικονομίες όπως είναι της Γερμανίας. Εάν λοιπόν εκεί έχουμε επικράτηση των δυνάμεων οι οποίες θέλουν να βγει η Ιταλία από το ευρώ, καταλαβαίνετε, θα έχουμε ένα ντόμινο οικονομικών εξελίξεων σε ολόκληρη την Ευρωζώνη. Οι οποίες αυτές οι εξελίξεις δεν θα είναι για το καλό μας.
Ναι. Λοιπόν, ας κλείσουμε με ευχές, αν είναι εφικτό, Γιάννη. Αν και σήμερα ολοκληρώνεται η ψήφιση του προϋπολογισμού, μάλλον θα είναι ο τελευταίος μνημονιακός προϋπολογισμός, είπανε και κυβερνητικά στελέχη. Δεν ξέρω αν είναι ανακουφιστικό αυτό. Είναι ο τελευταίος μνημονιακός προϋπολογισμός για το 2017. Το 2018 μπορούμε να ξαναζητήσουμε όταν θα φτιάχνουμε τον προϋπολογισμό του 2019. Αν το δούμε τότε. Η δική μου ευχή, πέρα του ότι έχουμε υγεία στους πάντες, η δική μου ευχή είναι επιτέλους ο ελληνικός λαός να αρχίσει να απαιτεί ευθύνες από τους πολιτικούς στους οποίους δίνει το τιμόνι της χώρας. Πρέπει επιτέλους σαν πολίτες... Ναι, αλλά όσο το κάνει θεωρητικά δεν έχει αποτέλεσμα. Δεν το κάνει. Σήμερα... Θεωρητικά λέω. Πρακτικά κανένας δεν πιέζει. Πρακτικά. Πρακτικά. Πρέπει να ασκήσουμε... Αν θα αρχίσουν να πιέζουν θα είναι οι αγρότες σε λίγο καιρό, άμα θα βγουν έξω. Λέω όχι μόνο να πιέσουμε για να αλλάξουν τις αποφάσεις τους. Να πιέσουμε στο να έχουν ευθύνες για τις επιζήμιες προς την πατρίδα και την κοινωνία, πολιτικές πράξεις και παραλήψεις τους. Να έχουν επίσης ποινικές ευθύνες για τις υποσχέσεις τις οποίες δεν κάνουν πράξη. Ποιος θα τα νομοθετήσει αυτά, Γιάννη? Μου ζητήσατε να κάνω μια ευχή. Γιάννη, ποιος θα τα νομοθετήσει αυτά? Πρέπει να τα επιβάλλει ο κόσμος. Αυτά πρέπει να νομοθετηθούν πρώτα. Βεβαίως. Και πρέπει λοιπόν να το επιβάλλουμε. Λοιπόν. Δεν μπορεί οι 300 της Βουλής να είναι πάνω από τα 10-12 εκατομμύρια κατοίκων αυτού του τόπου. Δυστυχώς αυτό φαίνεται. Φαίνεται ότι... Και επίσης να υπάρχει και ποινική ευθύνη για τις πελατειακές σχέσεις. Όταν ο πολιτικός ανακατεύεται σε καταστάσεις που έχουν πελατειακές, που δημιουργούν πελατειακές σχέσεις, όταν γίνεται μια δίμευση στο σπιτάκι του, θα πηγαίνει φυλακή ισόβια. Λοιπόν, Γιάννη, βάλε μια τελεία, θα τα πούμε και τις επόμενες μέρες. Ευχαριστούμε πολύ, Γιάννη, χρόνια πολλά. Έχουμε χρόνια πολλά σε όλους. Χρόνια πολλά. Σε ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ.